Είναι το 18ο επεισόδιο του Faithless Podcast. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με ένα θέμα κάπως ευαίσθητο, αλλά ιδιαίτερα σημαντικό. Τη σχέση μεταξύ θρησκευτικής πίστης και ψυχοπαθολογίας. Πριν πούμε περισσότερα, να διευκρινίσουμε ότι το θρησκευτικό φαινόμενο είναι πολυδιάστατο και δεν μπορεί να αναλυθεί πλήρως παρατηρούμενο μόνο από μία σκοπιά. Στην προκειμένη περίπτωση, από την ψυχιατρική σκοπιά. Έτσι, όσα πούμε σήμερα θα φωτίσουν μόνο μία πλευρά του ζητήματος της θρησκευτικότητας. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό επίσης να επισημάνουμε με έμφαση πως στην αντιπαράθεση ιδεών πολλές φορές οι αντίπαλες ομάδες προσπαθούν να δημιουργήσουν αρνητικά στερεότυπα η μία για την άλλη και μέσα στα στερεότυπα αυτά συχνά προβάλλονται ψυχολογικά χαρακτηριστικά. Με απλά λόγια, το να κατηγορείς ως τρελό τον ιδεολογικό σου αντίπαλο είναι ένα εύκολο τρίκ, αλλά είναι και κάτι που εμποδίζει τον ουσιαστικό διάλογο, την αναμέτρηση θέσεων και τις κοινωνικές ζυμώσεις των ιδεών. Επίσης, αν και οι θρησκείες χρησιμοποιούν κατά κόρον αυτή τη στρατηγική, να κατηγοριοποιούν όλους όσους δεν τους αποδέχονται με ψευδείς ψυχολογικούς όρους ως αμαρτωλούς, δαιμονικούς, διεστραμμένους, ανήθικους, άπιστους, αλόθρησκους, βλάσφημους, κακούς και πολλά ακόμα, εμείς δεν θα ακολουθήσουμε αυτό το μονοπάτι, αλλά θα παρουσιάσουμε επιστημονικά τεκμηριωμένες θέσεις. Γι' αυτό θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τους σκοπούς αυτού του podcast. Πρώτα απ' όλα, θέλουμε να δούμε γιατί πολλές θρησκευτικές εμπειρίες μοιάζουν πολύ και συγχέονται με συμπτώματα ψυχοσικών διαταραχών. Γιατί πολλά ψυχοσικά συμπτώματα έχουν θρησκευτικό περιεχόμενο. Και τέλος, αν η θρησκευτική πίστη λειτουργεί βοηθητικά σε ψυχικά πάσχοντες ή αντίθετα μπορεί να επιδεινώσει την εκδήλωση της ψυχικής διαταραχής. Ένας δευτερεύον σκοπός του σημερινού podcast είναι να δείξουμε, παρουσιάζοντας επιστημονικά πορίσματα για τη σχέση ψυχοπαθολογίας και θρησκείας, πως για την επιστήμη δεν υπάρχουν ιερά και όσια και στεγανά τα οποία δεν μπορείς να ερευνήσεις. Δυστυχώς, υπάρχει μια διαδεδομένη νοοτροπία, ακόμα και σε επιστήμονες, ειδικά στην Ελλάδα, ότι τα θέματα θρησκείας δεν τα αγγίζουμε επιστημονικά. Αλλά και οι απλοί άνθρωποι διστάζουν πολλές φορές να σκεφτούν και να αναλύσουν λογικά και κριτικά θέματα γύρω από το ζήτημα του Θεού. Η επιστημονική ανάλυση της θρησκείας και των υπερφυσικών ισχυρισμών της δεν μπορεί να είναι θέμα ταμπού. Για τον λόγο αυτό, στην ανάλυσή μας θα στηριχτούμε κυρίως σε ένα αξιόλογο άρθρο που έγραψαν Έλληνες επιστήμονες της επιστήμης της ψυχιατρικής στην τριμηνιαία έκδοση της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, στο τόμο 32 τεύχος 3, με τίτλο «Θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες, ορισμός, διάγνωση και κλινική σημασία». Αλλά ας ξεκινήσουμε λέγοντας πρώτα απ' όλα ότι η σχέση της θρησκευτικότητας με τις ψυχικές διαταραχές έχει βαθιές ιστορικές ρίζες. Αφού πριν την ανάπτυξη των επιστημών της ψυχολογίας και της ψυχιατρικής, κάθε αποκλίνουσα συμπεριφορά από τις κοινωνικές νόρμες που είχε ψυχογενή αίτια εύκολα συνδεόταν με υπερφυσικές αντιλήψεις. Συνήθως η ψυχική ασθένεια ερμηνευόταν υπερφυσικά ως δαιμονική κατοχή του ατόμου ή κάποιου είδους θεϊκή επικοινωνία. Στα χριστιανικά Ευαγγέλια βρίσκουμε πολλές περιπτώσεις που ο Ιησούς βγάζει δαιμόνια από δαιμονισμένους. Πολλοί σύγχρονοι χριστιανοί, προκειμένου να μην παραδεχτούν ότι αυτές οι πράξεις του περιπλανόμενου ιεροκήρυκα Ιεσουά που λατρεύουν ως Θεό ήταν αποτέλεσμα των πρωτόγονων αντιλήψεων της εποχής για την ψυχική ασθένεια, συνεχίζουν να συντηρούν την ιδέα περί δαιμονισμού, κάτι που όπως θα δούμε έχει σημαντικές αρνητικές συνέπειες στην αντιμετώπιση της ψυχικής ασθένειας ακόμα και σήμερα. Βλέπουμε δηλαδή τις θρησκείες να γίνονται φορέας διατήρησης και μετάδοσης παροχημένων αντιλήψεων που κανονικά δεν έχουν θέση στην εποχή που ζούμε. Έχει επικρατήσει ακόμα και σήμερα τα ιερατεία των διαφόρων θρησκειών να θεωρούνται ότι διαθέτουν ικανότητες θεραπευτών και ειδικά ψυχοθεραπευτών. Η βιομηχανία θαυμάτων της Ορθόδοξης Εκκλησίας πρωτοστατεί στην εκμετάλλευση του πόνου και της αγωνίας των ανθρώπων για την υγεία τους. Θεραπείες για πάσα νόσο, πέρα από τα όρια της επιστήμης, βρίσκουν την ευκαιρία να προσφέρουν και κάθε λογή κομπογιανίτες απατεώνες που εκμεταλλεύονται την ανοχή που έχει κερδίσει η Εκκλησία από την πολιτεία στο εμπόριο θαυμάτων, προκειμένου να πάρουν και αυτοί το μικρό τους μερίδιο από τα κέρδη της εκμετάλλευσης του πόνου και της αγωνίας του άλλου. Η ιδιαίτερη συμπεριφορά ψυχικά πασχόντων σε πρωτόγονες κοινωνίες, λοιπόν, ίσως ήταν ένας βασικός παράγοντας στην εμφάνιση του θρησκευτικού φαινομένου. Φαίνεται να υπάρχει ένας βρόχος ανατροφοδότησης μεταξύ των θρησκευτικών ιδεών και των παρανοϊκών ιδεασμών. Αυτή η σχέση είναι διαχρονική και κρατάει μέχρι και σήμερα. Όμως, η ανάπτυξη των επιστημών στις μέρες μας επιτρέπει πια την επιστημονική προσέγγιση αυτής της σχέσης. Βέβαια, ένας ισχυρισμός ότι οι θρησκείες είναι αποκλειστικά αποτέλεσμα της τρέλας θα ήταν εξαιρετικά απλουστευτικός. Δύο είναι τα βασικά ψυχοπαθολογικά φαινόμενα που φαίνεται να σχετίζονται με την θρησκευτική πίστη: η υπερθρησκευτικότητα και οι θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες. Η υπερθρησκευτικότητα είναι ένα φαινόμενο ψυχικής διαταραχής κατά το οποίο το άτομο έχει υπερβολικά έντονες σκέψεις και συναισθήματα με θρησκευτικό περιεχόμενο που επιδρούν στην κοινωνική λειτουργικότητα του ατόμου.
Σε σοβαρές περιπτώσεις υπερθρησκευτικότητας, είναι πιθανό να υπάρξουν ακουστικές ή και οπτικές παραισθήσεις, με πρωταγωνιστή το Θεό ή άλλες θρησκευτικές προσωπικότητες. Άλλα συμπτώματα της υπερθρησκευτικότητας είναι η αίσθηση του ατόμου ότι είναι ένα με τον υπόλοιπο κόσμο και τον Θεό, έντονα συναισθήματα ότι ο Θεός είναι παρόν κτλ. Η υπερθρησκευτικότητα παρατηρείται σαν σύμπτωμα σε μια σειρά από ψυχικές διαταραχές, όπως η διπολική διαταραχή, η ιδιοψυχαναγκαστική καταναγκαστική διαταραχή και η σχιζοφρένεια. Οι θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες είναι διαφόρων τύπων παραλυρητικές ιδέες που έχουν θρησκευτικό περιεχόμενο. Μπορεί να είναι τύπου δίωξης, αναφοράς, μεγαλείου κτλ. Οι ιδέες αυτές μπορεί να είναι η πίστη ότι το άτομο είναι Θεός, ή ένας απεσταλμένος του Θεού, ή προφήτης, ή επιφορτισμένος από το Θεό να εκτελέσει κάποια αποστολή, ή κυριευμένος από πνεύματα και δαιμόνια, ή είναι διωκόμενος από δαιμόνια και άλλα παρόμοια. Οι θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες αφορούν κυρίως ψυχοσικές διαταραχές του φάσματος της σχιζοφρένειας. Θα πρέπει να επισημάνουμε ακόμα ότι η υπερθρησκευτικότητα και οι θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες συναντώνται πολύ συχνά σε ασθενείς με επιληψία ακροταφικού λοβού. Πέρα αυτών των δύο γενικών κατηγοριών συμπτωμάτων που σχετίζουν τη θρησκευτικότητα με την ψυχοπαθολογία, μπορούμε να διακρίνουμε και κάποια πιο συγκεκριμένα σύνδρομα συμπτώματα. Η ταύτιση με τον Ιησού. Πολλοί ψυχοσικοί ασθενείς ταυτίζονται με τον Ιησού. Νομίζουν δηλαδή ότι είναι ο Ιησούς. Ο ψευδής αυτός ιδεασμός φαίνεται να είναι αρκετά συχνός. Σε ένα άρθρο του Alan Gettis με τίτλο The Jesus Delusion, A Theoretical and Phenomenological Look, στο επιστημονικό περιοδικό Journal of Religion and Health, τεύχος 26/2 του 1987, αναφέρει πως κάποιος συνάδελφός του περιέγραψε πως σε ένα κρατικό ψυχιατρικό νοσοκομείο υπήρχαν ταυτόχρονα 3 ασθενείς που πίστευαν ότι είναι ο Ιησούς Χριστός. Παραλλαγές του παρανοϊκού αυτού ιδεασμού είναι και η πίστη του ατόμου ότι είναι Άγιος, προφήτης ή ο ίδιος ο Θεός. Πρόκειται προφανώς για θρησκευτική παραλυρητική ιδέα όταν εμφανίζεται στο πλαίσιο μιας ψύχωσης. Πολλοί από τους ηγέτες ακραίων θρησκευτικών σεχτών φαίνεται να πιστεύουν ή να υποστηρίζουν ότι είναι ο Ιησούς. Δεν μπορούμε να ξέρουμε πόσοι από αυτούς πραγματικά το πιστεύουν ή το υποστηρίζουν για προφανείς ωφελημιστικούς λόγους. Πάντως, δεν μπορεί να αποκλειστεί ένα ψυχοπαθολογικό ιστορικό να είναι μία από τις αιτίες που κάποιος ιδρύει μια θρησκευτική σέχτα ή μια καινούρια θρησκεία. Φαίνεται να υπάρχει σχέση με ένα ευρύτερο ψυχολογικό φαινόμενο γνωστό ως σύνδρομο του Μεσσία, που δεν έχει κατά ανάγκη υπερφυσικό περιεχόμενο. Το σύνδρομο του Μεσσία είναι μια ψυχική κατάσταση κατά την οποία το άτομο αισθάνεται διαρκώς ότι πρέπει να βοηθάει τους άλλους. Όσοι πάσχουν από το σύνδρομο του Μεσσία προσπαθούν να χειραγωγήσουν τους άλλους με αφορμή την προσπάθειά τους να τους βοηθήσουν. Παραβλέπουν τις δικές τους ανάγκες και προβλήματα και μπορεί να εκδηλώνουν συναισθηματικές διαταραχές εξαιτίας της προσπάθειάς τους να εμπλακούν στις ζωές των άλλων. Η εγκυμοσύνη του σωτήρα. Επειδή οι περισσότερες θρησκείες έχουν μια ισχυρή σεξιστική άποψη για το φύλο των ανθρώπων που επιλέγουν διάφοροι θεοί να τους εκφράσουν, δεν μένουν πολλά περιθώρια στις γυναίκες να ισχυριστούν ότι είναι απεσταλμένοι του Θεού, προφήτες, με την σάρκωση του Ιησού κτλ. Έτσι, το αντίστοιχο φαινόμενο της ταύτισης με τον Ιησού για άτομα του γυναικείου φύλου είναι η ταύτιση με τη μητέρα του Μαριάμ και ο ιδεασμός ότι κυοφορούν τον Ιησού ή γενικά ότι έχουν αποστολή να γεννήσουν το Θεό, το σωτήρα, τον Αντίχριστο κτλ. Το σύνδρομο της Ιερουσαλήμ. Σύνδρομο της Ιερουσαλήμ είναι ένα σύνολο ψυχικών φαινομένων που εμφανίζεται σε άτομα που επισκέπτονται την πόλη της Ιερουσαλήμ. Περιλαμβάνει αιμονικές ιδέες θρησκευτικού περιεχομένου, ψευδαισθήσεις και άλλα ψυχοσικού τύπου συμπτώματα. Παρατηρείται τόσο σε Εβραίους όσο και σε Χριστιανούς και Μουσουλμάνους. Γενικά, μπορεί να περιγραφεί ως η ανάπτυξη ψυχοσικών συμπτωμάτων σε άτομα χωρίς προηγούμενα σημάδια ψυχικής διαταραχής μετά την άφιξή τους στην πόλη της Ιερουσαλήμ. Τα ψυχοσικά φαινόμενα έχουν έντονο θρησκευτικό χαρακτήρα και συνήθως υποχωρούν μετά από λίγο καιρό ή μετά την αναχώρηση του ατόμου από την περιοχή. Το σύνδρομο της Ιερουσαλήμ δεν είναι επίσημα καταγεγραμμένο στις κατηγοριοποιήσεις των ψυχικών διαταραχών. Κάποιοι ερευνητές αμφισβητούν το γεγονός ότι όσοι εκδηλώνουν το σύνδρομο δεν ήταν ήδη ψυχικά πάσχοντες. Ακόμα και έτσι όμως, φαίνεται πως η επίσκεψη στους χώρους που οι 3 μεγαλύτερες θρησκείες θεωρούν ιερούς εκκινεί την εκδήλωση ψυχοσικών συμπτωμάτων. Παρόμοια φαινόμενα έχουν αναφερθεί και σε άλλους ιερούς χώρους όπως η Μέκα και η Ρώμη. Το σύνδρομο Κλίνξορ. Το σύνδρομο Κλίνξορ αφορά περιπτώσεις αυτοκροτηριασμού των γεννητικών οργάνων ανδρών με ψυχογενή αίτια. Στην επιστημονική βιβλιογραφία έχουν καταγραφεί έως και 173 περιπτώσεις αυτού του συνδρόμου. Πολλές από αυτές συνοδεύονται με παραλυρητικές ιδέες θρησκευτικού περιεχομένου. Ακόμα υπάρχουν αναφορές για αυτοκροτηριασμό ή αυτοτραυματισμό άλλου είδους. Μια αναφορά περίπτωσης που βρήκαμε στη βιβλιογραφία αναφέρει ότι το άτομο που προχώρησε στην πράξη του αυτοευνουχισμού δήλωσε ότι το έκανε για να εξηλαιωθεί από τις αμαρτίες του μετά από ένα όραμα που είχε με τον Θεό να του δίνει την εντολή να κάνει τη συγκεκριμένη πράξη.
Γενικά φαίνεται πως είναι πολύ πιθανό κάποιοι υπερθρησκευόμενοι ψυχικά πάσχοντες να προκαλέσουν κακό με πολλούς και διάφορους τρόπους στον εαυτό τους ως μορφή αυτοτιμωρίας για τις αμαρτίες τους. Να θυμίσουμε εδώ πως πρόσφατα γνωστός μοναχός του Αγίου Όρους είχε προτείνει δημόσια στους πιστούς να κόβουν με ένα μαχαίρι λίγο από τη φτέρνα τους για να αντισταθούν στους πειρασμούς. Τέλος, να θυμίσουμε ότι ο ίδιος ο Ιησούς προκρίνει τον αυτοευνοχισμό στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο κεφάλαιο 19, εδάφιο 12. Δαιμονισμός και εξορκισμοί. Τα κλασικά συμπτώματα πολλών ψυχοσικών διαταραχών, οι επιληπτικές κρίσεις και οι συνέπειες εγκεφαλικών βλαβών συχνά θεωρούνται από τους αδαείς των θρησκειών ως αποτέλεσμα δαιμονικής επίδρασης. Μπορούμε να πούμε ότι σε παλιότερες εποχές, που δεν ήταν ανεπτυγμένες οι σχετικές επιστήμες, ήταν κατά κάποιο τρόπο αναμενόμενη μια τέτοια ερμηνεία των συμπτωμάτων αυτών. Δυστυχώς όμως, ακόμα και σήμερα, υπάρχουν άνθρωποι που όταν έρθουν αντιμέτωποι με τέτοια φαινόμενα, είναι πιθανότερο να καταφύγουν στην εκκλησία παρά σε κάποιον ειδικό γιατρό. Κάναμε μια αναζήτηση στο YouTube με τις λέξεις δαιμονισμός και εξορκισμός και βλέπουμε πως ακόμα και σήμερα πολλοί προσπαθούν να διασπείρουν φοβίες για δαιμόνια και δαιμονισμούς. Φαίνεται όλοι αυτοί να δημιουργούν μια σειρά στερεοτυπικών συμπεριφορών των εντός εισαγωγικών δαιμονισμένων, στην οποία ανθυποβάλλονται άτομα με ευαίσθητο ψυχισμό, με ισχυρή εξάρτηση από τη θρησκεία και με συμπτώματα υπερθρησκευτικότητας και θρησκευτικών παρατηρητικών ιδεών. Η διασπορά ψευδών φόβων είναι μια άθλια πρακτική των θρησκειών για να αποκτήσουν υποταγμένους ακολουθητές. Θα το πούμε ξεκάθαρα. Όποιος διαδίδει στην κοινωνία και ειδικά σε άτομα με ευαίσθητη ψυχοσύνθεση και πιθανή προδιάθεση για ψυχωτικές διαταραχές, ιστορίες για δαιμόνια, δαιμονισμένους και εξορκισμούς και άλλα τέτοια ψέματα, είναι απατεώνας, τσαρλατάνος και εγκληματή ενάντια στα άτομα αυτά. Η πολιτεία δυστυχώς, ειδικά στην Ελλάδα, δεν κάνει τίποτα για να προστατεύσει την κοινωνία από τέτοιους απατεώνες. Επιληπτικές κρίσεις. Όπως είπαμε και νωρίτερα, υπάρχει πολύ συχνή εμφάνιση υπερθρησκευτικότητας και των θρησκευτικών παραλυρητικών ιδεών σε ασθενείς που πάσχουν από επιληψία κροταφικού λοβού. Οι επιληπτικοί ασθενείς έχουν μέσα στην ιστορία συνδεθεί με το θεϊκό, το δαιμονικό και το υπερφυσικό στοιχείο. Κλινικές παρατηρήσεις τα τελευταία 150 χρόνια υποστηρίζουν μια σχέση μεταξύ θρησκευτικών εμπειριών πριν, κατά τη διάρκεια και μετά τις επιληπτικές κρίσεις. Υπάρχουν και κάποιες επιστημονικές δημοσιεύσεις που εξηγούν το όραμα του Απόστολου Παύλου, που τον έκανε από διώκτη των πρώτων χριστιανών να γίνει ουσιαστικά ο ιδρυτής της θρησκείας του χριστιανισμού, ως αποτέλεσμα της συγκεκριμένης εγκεφαλικής βλάβης. Το θέμα αυτό είναι πολύ μεγάλο και ίσως μας απασχολήσει σε κάποια άλλη φορά. Ας έρθουμε τώρα στο ερώτημα, γιατί πολλά ψυχοσικά συμπτώματα έχουν θρησκευτικό περιεχόμενο. Μια πρώτη απάντηση στο ερώτημα αυτό είναι επειδή το υπερφυσικό περιεχόμενο των θρησκειών και οι συνακόλουθες θρησκευτικές πράξεις και συμπεριφορές είναι κοινωνικά νομιμοποιημένες. Πολλές θρησκευτικές αντιλήψεις παρουσιάζονται ως δεδομένες. Για παράδειγμα, στα μαθήματα θρησκευτικών που γίνονται στα ελληνικά σχολεία, παρουσιάζεται η μυθολογία της εβραϊκής κοσμογονίας σαν ιστορική πραγματικότητα και όχι ως πολιτισμικά μυθεύματα πρωτόγονων φυλών της ύστερης εποχής του χαλκού. Οι όποιες αναφορές για θαύματα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παρουσιάζονται σαν πραγματικά γεγονότα και όχι ως αντιλήψεις υπερθρησκευόμενων. Πολλές θρησκείες έχουν τελετουργικά που προσπαθούν με διάφορους τρόπους να ελέγξουν την ψυχική κατάσταση των πιστών τους και να τους φέρουν σε καταστάσεις έκστασης. Τα τελετουργικά αυτά είναι ενορχιστρωμένα θεάματα για πρόκληση έντονων συναισθημάτων, ακόμα και παραισθήσεων. Με ακραίες νηστείες, με τη χρήση καπνού για μείωση της οξυγόνωσης, με μονότονους ρυθμικούς ήχους, πολύωρες προσευχές, διαλογισμό, αλλά και τεχνικές μαζικής ψυχολογίας, προσπαθούν να δημιουργήσουν καταστάσεις μυσταγωγίας για να φέρουν τον πιστό σε μια τεχνητή κατάσταση περιορισμένης εγρήγορσης ή σχεδόν σε καταστάσεις ύπνωσης, νάρκωσης και γενικά άμβλυνσης της διάκρισης του πραγματικού με το μυθικό και το φανταστικό. Οι θρησκείες δηλαδή δημιουργούν οι ίδιες συστηματικά μέσα από τον τρόπο που λειτουργούν καταστάσεις που μπορούν να οδηγήσουν σε υπερθρησκευτικότητα και πιθανά στην ανάδυση ψυχοπαθολογικών συμπτωμάτων. Ειδικά στην Ελλάδα, που υπάρχει επίσημη συνταγματική νομιμοποίηση του τσαρλατανισμού της Ορθόδοξης Χριστιανικής Θρησκείας, των εξορκισμών της, των ψευδοθαυματουργικών θεραπείων της δαιμονολογίας και κάθε άλλη υπερφυσικής αρλούμπας που διαδίδει, ευνοείται έντονα η ανάπτυξη ψυχοσικών συμπτωμάτων με θρησκευτικό περιεχόμενο. Αλλά όπως είπαμε και νωρίτερα, υπάρχει μια διαχρονική σχέση της θρησκευτικής πίστης και του παρανοϊκού. Σχέση τόσο ιστορική όσο και δομική. Η διάκριση φυσικού και υπερφυσικού είναι ενοιολογικά συγγενής με την διάκριση λογικού και παραλόγου. Ενώ το φυσιοκρατικό μοντέλο αντίληψης του κόσμου χρησιμοποιεί την λογική για την ανάπτυξή του, το υπερφυσικό θεοκρατικό μοντέλο καταφεύγει στον παραλογισμό. Ακόμα και αν κάποιος δεν πιστεί για κάποια αιτιακή σχέση μεταξύ θρησκευτικότητας και ψυχοπαθολογίας ή πιο απλά θρησκείας και τρέλας, δεν μπορεί να αρνηθεί τη μεγάλη τους ομοιότητα σε πολλά επίπεδα. Αν δεχτούμε λοιπόν ότι πράγματι πρόκειται για δύο εντελώς άσχετα μεταξύ τους πράγματα,
που τυχαίνει να μοιάζουν σημαντικά, τότε οι θεϊστές και οι απολογητές των θρησκειών θα πρέπει να απαντήσουν στο εξής ερώτημα. Γιατί ο Θεός επέλεξε να έχει έναν τρόπο αλληλεπίδρασης με τους ανθρώπους που εύκολα κανείς μπορεί να μπερδέψει με τη συμπτωματολογία των ψυχικών διαταραχών? Γιατί δηλαδή ο Θεός μιλάει μόνο μέσω συγκεκριμένων ατόμων, όπως ο Μωυσής, ο Ιησούς και ο Μωάμεθ, για να αποκαλυφθεί στους ανθρώπους, ώστε να μπορεί κάποιος να υποθέσει εύκολα ότι τα άτομα αυτά μπορεί να έπασχαν από κάποια ψυχοτική διαταραχή? Γιατί τα θεϊκά οράματα των προφητών μοιάζουν τόσο πολύ με τις ψευδαισθήσεις και παραισθήσεις της σχιζοφρένειας? Το λογικό είναι, αν υπάρχει Θεός και θέλει να επικοινωνήσει με τους ανθρώπους, να επιλέξει ως παντοδύναμος να το κάνει με έναν τρόπο που δεν θα προκαλεί τέτοια σύγχυση. Έχουμε αναλύσει το ζήτημα της μεγάλης απουσίας του Θεού σε σχετικό βίντεο του Faithless Labs. Έχει ενδιαφέρον να δούμε τα διαφοροδιαγνωστικά κριτήρια που αναφέρονται σχετικά. Με ποια κριτήρια δηλαδή μια ψυχοπαθολογική διαταραχή μπορεί να διακριθεί από μια άλλη ψυχοπαθολογική ή μη κατάσταση. Στην προκειμένη περίπτωση, πώς διακρίνονται μεταξύ τους μια υπερφυσική θρησκευτική ιδέα ή εμπειρία και ένας ψυχοπαθολογικός παραλυρητικός ιδεασμός με θρησκευτικό περιεχόμενο. Στο περιοδικό Ψυχιατρική της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, τόμος 32 τεύχος 3, στο άρθρο με τίτλο «Θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες, ορισμός, διάγνωση και κλινική σημασία» διαβάζουμε. Η επικράτηση του βιοψυχοκοινωνικού μοντέλου στην επιστήμη της ψυχιατρικής αναδεικνύει τη σπουδαιότητα της διερεύνησης της κλινικής σημασίας της θρησκευτικότητας σε ασθενείς με ψυχωτικές διαταραχές. Λόγω του πνευματικού και υπερφυσικού χαρακτήρα των θρησκευτικών πεποιθήσεων, η διάκριση αυτών από τις θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες αποτελεί επιτητικό εγχείρημα. Κέριο διαφοροδιαγνωστικό ρόλο φαίνεται να διαδραματίζουν η αυτοαναφορική φύση της δοξασίας, η παρουσία συνοδού ψυχιατρικής συμπτωματολογίας και η επίδραση στη λειτουργικότητα. Βλέπουμε λοιπόν οι συγγραφείς του άρθρου να αναφέρουν 3 τρόπους με τους οποίους μπορούμε να διακρίνουμε μια θρησκευτική εμπειρία από ένα ψυχογενές σύμπτωμα. Πρώτα, την αυτοαναφορική φύση της δοξασίας, δηλαδή ότι το άτομο έχει κεντρικό ρόλο στο όλο αφήγημα της θρησκευτικής εμπειρίας. Αυτό θα λέγαμε ότι είναι ένα αδύναμο κριτήριο, γιατί εξ ορισμού κάθε υποτιθέμενο υπερφυσικό βίωμα έχει ισχυρό ατομικό χαρακτήρα. Αν κάποιος δηλαδή πιστεύει ότι είδε ένα όραμα από τον Θεό ή δέχτηκε μια ειδική δύναμη ή βοήθεια από τον Θεό ή ο Θεός του αποκάλυψε κάποια αλήθεια ή ότι η προσευχή του εισακούστηκε ή ότι είχε ένα φύλακα άγγελο κτλ., προφανώς θεωρεί τον εαυτό του ιδιαίτερα τιμημένο να έχει αυτό το προνόμιο και υπό την έννοια αυτή υπάρχει αυτοαναφορικότητα ακόμα και αν δεν είναι εμφανής στο κυρίως αφήγημα. Το δεύτερο κριτήριο της συνοδείας και άλλων ψυχοσικών συμπτωμάτων προφανώς είναι ένα ισχυρό διαφοροδιαγνωστικό κριτήριο. Είναι λογικό, αν υπάρχουν και άλλα συμπτώματα, να υποθέσουμε ότι και οι θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες προέρχονται από το συνολικό πρόβλημα ψυχικής υγείας του ατόμου. Όμως το κριτήριο αυτό δεν μας λέει κάτι για δομικές, συστατικές διαφορές μεταξύ των θρησκευτικών εμπειριών και των θρησκευτικών παραλυρηματικών ιδεασμών. Το τελευταίο κριτήριο της έκπτωσης της λειτουργικότητας είναι ένα κριτήριο που το συναντάμε σε όλες σχεδόν τις ψυχικές διαταραχές, γιατί πράγματι πώς μπορούμε να πούμε πως κάτι είναι ψυχική ασθένεια αν δεν προκαλεί κάποια δυσκολία στο άτομο να ζει τη ζωή του. Το ζήτημα της κοινωνικής λειτουργικότητας και της αυτοσυντήρησης του ατόμου είναι ένα από τα θέματα που προκαλούν μεγάλες συζητήσεις στον χώρο της ψυχολογίας και της ψυχιατρικής, κυρίως γιατί στηρίζονται σε έναν μη σταθερό παράγοντα, τις απαιτήσεις της κάθε κοινωνικής οργάνωσης για να μπορεί το άτομο να είναι λειτουργικό και αυτοσυντηρούμενο μέσα σε αυτήν. Για παράδειγμα, η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής υπερκινητικότητα που διαγνώσκεται σε παιδιά, σε μια πιο πρωτόγονη κοινωνική οργάνωση που δεν απαιτούσε την παρακολούθηση σχολείου, δεν ήταν μεγάλο πρόβλημα. Στην σημερινή κοινωνία, με τον τρόπο που είναι οργανωμένο το εκπαιδευτικό σύστημα, μπορεί να είναι πρόβλημα. Ας μην επεκταθούμε περισσότερο σε αυτό. Να πούμε μόνο ότι αναλογικά η υπερθρησκευτικότητα και οι θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες μπορεί πράγματι να δυσκολεύουν γενικά το άτομο να λειτουργήσει μέσα στο σύγχρονο κοινωνικό πλαίσιο. Όμως η κοινωνική νομιμοποίηση που έχουν κερδίσει οι θρησκείες με την επικράτησή τους μπορεί να τους παρέχει χώρο μέσα στο οποίο το άτομο με αυτή τη συμπτωματολογία μπορεί να λειτουργεί χωρίς πρόβλημα. Μπορεί δηλαδή ένα τέτοιο άτομο να πάει να εγκλειστεί σε ένα μοναστήρι, να γίνει παπάς ή να βοηθάει στη λειτουργία και τη συντήρηση ενός ναού και στο απότερο μέλλον ακόμα και να αναγνωριστεί και ως Άγιος ή προφήτης. Στην περίπτωση αυτή, το κριτήριο της λειτουργικότητας χάνει την αξία του, γιατί οι δραστηριότητες των θρησκειών μπορούν να υποθάλπτουν άτομα με σχετικές ψυχιατρικές διαταραχές. Είναι προφανές λοιπόν πως τα διαφοροδιαγνωστικά κριτήρια που παρουσιάζουν οι συγγραφείς του άρθρου δεν είναι επαρκή. Σε πολλά άρθρα που διαβάσαμε, δίνεται η εντύπωση ότι υπάρχει πέραν από το ψυχοπαθολογικό θρησκευτικό παραλυρητικό ιδεασμό και την υπερθρησκευτικότητα και μια διακριτή θρησκευτικότητα. Μήπως αυτό αφήνει την υπόνοια ότι υπάρχουν και μη ψυχοπαθολογικές αλλά πράγματι υπερφυσικές θρησκευτικές εμπειρίες?
Μπορούμε βεβαίως να δεχτούμε ότι όπως υπάρχει η υπερθρησκευτικότητα ως ψυχοπαθολογικό σύμπτωμα, μπορεί να υπάρχει και μια ήπια θρησκευτικότητα, που δεν είναι στα όρια του ψυχοπαθολογικού. Στο συγκεκριμένο άρθρο και σε πολλά ακόμα που διαβάσαμε, γίνεται ξεκάθαρο ότι οι συγγραφείς θεωρούν ότι πρόκειται για ένα συνεχές μεταξύ θρησκευτικότητας και παθολογικής υπερθρησκευτικότητας. Τότε όμως μιλάμε όχι για δύο διακριτά φαινόμενα, αλλά για διαφορετική ένταση του ίδιου φαινομένου. Θα μπορούσε να πει τότε κανείς προβοκατόρικα ότι η θρησκευτική πίστη είναι μια ήπια τρέλα. Όμως, ξέρουμε ότι η θρησκευτική πίστη έχει ταυτόχρονα ισχυρούς κοινωνικούς, πολιτισμικούς και ανθρωπολογικούς συντελεστές, που τη συνθέτουν ως φαινόμενο. Μέσα στο ίδιο άρθρο βρίσκουμε μια αναφορά μιας άποψης που λέει ότι η διαφορά της θρησκευτικής πίστης από την παθολογική υπερθρησκευτικότητα είναι ότι η θρησκευτική πίστη πρέπει να περιέχει σε κάποιο βαθμό και μια αμφιβολία. Πρέπει δηλαδή ο πιστός να δέχεται πως η πίστη του είναι η δική του προσέγγιση των υπερφυσικών ερωτημάτων και όχι η απόλυτη αλήθεια. Αντίθετα, η παθολογική υπερθρησκευτικότητα έχει στοιχεία απολυτότητας και απουσία οποιασδήποτε αμφισβήτησης της καθολικότητας των ατομικών αντιλήψεων. Αυτός είναι ένας ενδιαφέρον διαφοροδιαγνωστικός ισχυρισμός, όμως, αν σκεφτούμε ποια είναι η πρακτική των περισσότερων θρησκειών, θα δούμε ότι οθούν τους πιστούς τους στο να εγκαταλείψουν κάθε αμφισβήτηση της πίστης τους. Να την δεχτούν ως καθολική αλήθεια. Η όποια αμφιβολία παρουσιάζεται ως έργο του Σατανά. Απαιτούν απόλυτη υποταγή στο δόγμα και στοχοποιούν όσους εγείρουν αμφιβολίες. Με άλλα λόγια, οι θρησκείες προκρίνουν και προτρέπουν προς την παθολογική υπερθρησκευτικότητα. Αξίζει να διαβάσουμε περισσότερα από το πολύ καλό άρθρο των Ελλήνων επιστημόνων στο περιοδικό Ψυχιατρική της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, γιατί συμπυκνώνουν πολλά από τα στοιχεία που θέλουμε να παρουσιάσουμε στο σημερινό podcast. Διαβάζουμε λοιπόν. Τα ψυχωτικά συμπτώματα με θρησκευτικό περιεχόμενο απαντώνται συχνά στην ψυχιατρική κλινική πράξη. Η μελέτη των ενωτέρων συμπτωμάτων καθίσταται δυσχερής λόγω αντικειμενικών δυσκολιών που αφορούν τις διαφοροποιήσεις στον ορισμό αυτών, την διακύμανση που παρουσιάζουν στην πορεία του χρόνου και την ισχυρή επιρροή που ασκείται από το εκάστοτε κοινωνικό και πολιτισμικό περιβάλλον σε αυτά. Φαίνεται να υπάρχει θετική συσχέτιση μεταξύ θρησκευτικότητας και εμφάνισης θρησκευτικών παραλυρητικών ιδεών στους πάσχοντες ψυχωτικούς. Χωρίς όμως να είναι ξεκάθαρο αν η σχέση είναι αιτιοπαθογεννητική. Το περιεχόμενο των θρησκευτικών παραλυρητικών ιδεών φαίνεται να επηρεάζεται σημαντικά από το άμεσο κοινωνικό περιβάλλον διαβίωσης του ατόμου, καθώς και από τις πεποιθήσεις και στάσεις του οικογενειακού περιβάλλοντος του ασθενή. Οι θρησκευτικές παραλυρητικές πεποιθήσεις χαρακτηρίζονται από αυξημένες τιμές βεβαιότητας, διαποτίζοντας σε μεγαλύτερο βαθμό το σύνολο των εμπειριών του ατόμου. Η παρουσία τους σε ασθενείς με ψύχωση συνδέεται με βαρύτερη συμπτωματολογία, υψηλότερη δοσολογία φαρμακευτικής αγωγής και πτωχότερη πρόγνωση. Η αυξημένη βαρύτητα της ψύχωσης με θρησκευτικού περιεχομένου συμπτωματολογία φαίνεται να συνδέεται με γενετικούς παράγοντες και μεγαλύτερο γενετικό φορτίο. Επιπλέον, καθοριστικό προγνωστικό παράγοντα αποτελεί και αυξημένη διάρκεια της μη θεραπευόμενης ψύχωσης. Αυτό μπορεί να αντανακλά μειωμένη εγρήγορση του εγκύτερου περιβάλλοντος των ασθενών που πρωτοεμφανίζουν ψυχωτική συμπτωματολογία με θρησκευτικό περιεχόμενο. Άλλες σημαντικές διαστάσεις προγνωστικού χαρακτήρα αποτελούν η ελλειπή συμμόρφωση των ασθενών στη θεραπεία, η μεγαλύτερη αντίσταση που προβάλλουν απέναντι στην ψυχιατρική αντιμετώπιση της διαταραχής και τον αποκλεισμό τους από τις θρησκευτικές κοινότητες, καθώς και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των θρησκευτικών παραλυρητικών ιδεών, οι οποίες φαίνονται περισσότερο διαβρωτικές για τον ψυχισμό σε σύγκριση με άλλες παραλυρητικές ιδέες. Η θρησκεία και η πνευματικότητα κατέχουν προεξέχουσα θέση στη ζωή της πλειονότητας των ασθενών με ψύχωση. Ωστόσο, στην κλινική πράξη συχνά υποτιμώνται. Στην περιγραφή υπάρχει το link για όποιον θέλει να διαβάσει ολόκληρο το επιστημονικό άρθρο. Ας έρθουμε τώρα στο τελευταίο και ίσως πιο κρίσιμο ερώτημα από αυτά που θέσαμε στην αρχή. Η θρησκευτική πίστη λειτουργεί βοηθητικά σε ψυχικά πάσχοντες ή αντίθετα μπορεί να επιδεινώσει την εκδήλωση μιας ψυχικής διαταραχής? Υπάρχουν πολλές αντικρουόμενες έρευνες γύρω από το ερώτημα αυτό. Ενώ κάποιες δείχνουν ότι αν και οι ψυχωτικοί ασθενείς που παρουσιάζουν συμπτωματολογία με θρησκευτικό περιεχόμενο έχουν βαρύτερη συμπτωματολογία, όπως αναφέρει και το άρθρο των Ελλήνων επιστημόνων που αναφέραμε πριν, υπάρχουν και άλλες έρευνες που υποστηρίζουν πως σε άλλες νευρωτικές και αγχώδεις διαταραχές δεν έχουν διαφορές από άλλους σε σχέση με την οξύτητα των συμπτωμάτων. Ακόμα και αν δεχτούμε, χάρη της κουβέντας, ότι η θρησκευτική πίστη λειτουργεί κατευναστικά και ευεργετικά σε κάποιες περιπτώσεις ψυχικών διαταραχών, αυτό δεν θα μπορούσε να την αναγάγει σε ψυχοθεραπευτική διαδικασία,
γιατί στερείται κάθε επιστημονισμού, αλλά κυρίως γιατί είναι μια ανήθικη επέμβαση στο αξιακό σύστημα του ανθρώπου, στο οποίο εισάγει ψευδείς αντιλήψεις, ψευδείς αξίες και μια ψευδή πραγματικότητα, όπως για παράδειγμα για αιώνια ζωή, για θεία κρίση, για θεία επέμβαση κτλ. Εισάγει ανυπόστατες φοβίες και μια εξάρτηση από το ιερατείο και κάθε λεγόμενο πνευματικό, που στις περισσότερες περιπτώσεις είναι κάποιος δογματικός, στενόμυαλος φανατικός. Η όποια γαλήνη της άφεσης στην θρησκεία έρχεται με ένα κόστος, τον πνευματικό και κοινωνικό ευνοχισμό. Με την ίδια λογική και η ηρωίνη σε κάνει να ξεχνάς τα προβλήματα της καθημερινότητας, τα οικονομικά προβλήματα, τα συναισθηματικά προβλήματα, ακόμα και τα υπαρξιακά προβλήματα, με έναν αντίστοιχο πνευματικό και κοινωνικό ευνοχισμό. Αλλά κανένας δεν την δέχεται ως θεραπευτική επιλογή για τα προβλήματα του ανθρώπου. Σε πολλές περιπτώσεις όμως, η θρησκευτική πίστη μπορεί να λειτουργήσει ως θριαλίδα ψυχοσικών επεισοδίων σε άτομα που έχουν προδιάθεση για κάτι τέτοιο, γιατί η θρησκευτική πίστη λειτουργεί επιβοηθητικά στη θόλωση των ορίων του πραγματικού και του φανταστικού, του δυνατού και του αδύνατου, του λογικού και του παραλόγου. Το γεγονός ότι η θρησκευτική πίστη είναι καθιερωμένη κοινωνικά και συχνά το ιερατείο διαθέτει μεγάλη πολιτική δύναμη και επιρροή, κάνει δυσχερή την επιστημονική έρευνα σε πεδία που μπορεί να θίγουν συμφέροντα των θρησκειών. Αυτό το είδαμε πρόσφατα στη χώρα μας, όπου μια σειρά επιστήμονες, που δεν αξίζει να αποκαλούνται επιστήμονες, δήλωναν χωρίς να ντρέπονται ότι ο κορονοϊός δεν μεταδίδεται στις τελετές του κυρίαρχου θρησκευτικού δόγματος, όπως στην κοινή χρήση μαγειρικού σκεύους. Αυτή η απροθυμία των επιστημόνων να ερευνήσουν ζητήματα που πιθανόν να μειώσουν το πελατολόγιο των θρησκειών αποτυπώνεται και στο ζήτημα που μας απασχολεί σήμερα. Έτσι, σε έρευνα ανασκόπησης της επιστημονικής βιβλιογραφίας μεγάλων επιστημονικών ψυχιατρικών περιοδικών, που έγινε το 1982, μόνο το 2,5% των άρθρων έστω ανέφεραν τη θρησκευτικότητα. Οι πιο πρόσφατες βέβαια επιστημονικές έρευνες πάνω στο θέμα είναι περισσότερο ακριβείς για την σημαντικότητα της σχέσης θρησκευτικότητας και ψυχοπαθολογίας και δείχνουν ότι οι περιπτώσεις παρανοϊκών ιδεασμών που έχουν θρησκευτικό περιεχόμενο κυμαίνονται μεταξύ 20 και 60% των συνολικών περιπτώσεων. Είναι φανερό ότι το θρησκευτικό περιεχόμενο των ψυχοσικών συμπτωμάτων υποτιμήθηκε και δεν έγιναν αρκετές έρευνες τα προηγούμενα χρόνια από την επιστημονική κοινότητα για τη σχέση που μπορεί να υπάρχει με τη θρησκευτική πίστη, πιθανόν για να μην στοχοποιηθούν ως βλάσφημοι. Το ερώτημα που γεννιέται είναι σε ποιο βαθμό, ακόμα και σήμερα, ειδικοί ψυχικής υγείας μπορεί να αποτύχουν να κάνουν μια σωστή διάγνωση, επειδή η προσωπική τους πίστη σε θρησκευτικά δόγματα και υπερφυσικές αρλούμπες τους εμποδίζει να έχουν μια ουδέτερη και αντικειμενική αξιολόγηση περιστατικών όπου πρωτοστατούν θρησκευτικού περιεχομένου συμπτώματα ψυχοπαθολογίας. Τα άτομα που εκδηλώνουν υπερθρησκευτικότητα και θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες είναι πιθανό τόσο από το οικογενειακό και κοινωνικό τους περιβάλλον, όσο και από ειδικούς ιατρούς να τύχουν κακής πρόγνωσης του προβλήματός τους. Πράγματι, κάποιες έρευνες δείχνουν ότι αυτοί που υποφέρουν από παραλυρητικές θρησκευτικές ιδέες τυχαίνουν φτωχής διάγνωσης και συνεπώς κακής εξέλιξης. Οι μεγαλύτερες θρησκείες έχουν ως βασική δογματική θέση ότι ο Θεός επιτηρεί 24 ώρες το 24ωρο τον κάθε άνθρωπο και καταγράφει πόσο πιστός και πόσο αμαρτωλός είναι. Η πεποίθηση αυτή των πιστών ότι είναι συνεχώς υπό επιτήρηση από ένα υπερφυσικό όν, στο οποίο θα πρέπει συνεχώς να αποδεικνύουν την αφοσίωσή τους και ότι ακολουθούν τους κανόνες που αυτό έχει θέσει, μπορεί να δημιουργήσει υπερβολικό άγχος στο άτομο. Οι θρησκείες φροντίζουν να δημιουργούν ένα συνεχές ψευδές φόβο στον άνθρωπο για τιμωρία από το Θεό, για δαίμονες που θα τον βασανίζουν όταν πεθάνει ή ότι μπορεί να μπουν στην ψυχή του αν δεν είναι καλός πιστός τους. Το άτομο υφίσταται ένα ψυχολογικό βιασμό από τις θρησκείες που επιφέρει σειρά ψυχολογικών προβλημάτων. Οι περισσότερες θρησκείες, και ειδικά ο Χριστιανισμός και το Ισλάμ, επιτίθονται σφοδρά στη σεξουαλικότητα του ατόμου που συνεπάγεται βαριά ψυχολογικά προβλήματα. Οι θρησκείες έχουν στρατηγική εκφοβισμού από την παιδική ηλικία και προσπαθούν να επιφέρουν όσο το δυνατόν περισσότερα ψυχικά τραύματα στο άτομο, ώστε αυτό να γίνει ευάλωτο και εξαρτώμενο από αυτές. Ουσιαστικά μιλάμε για αυτό που συνηθίζεται να λέγεται πλήση εγκεφάλου. Είναι οι ίδιες στρατηγικές ψυχολογικού πολέμου που σήμερα θεωρούνται βασανιστήρια. Πολλοί ισχυρίζονται ότι η θρησκευτικότητα παρέχει ψυχική ηρεμία και πράγματι υπάρχουν μελέτες που δείχνουν κάτι τέτοιο σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά όπως είπαμε, όταν το άτομο έχει υποστεί μακροχρόνιο ψυχολογικό εκφοβισμό και έχει καταρρεύσει η προσωπικότητά του, αναπτύσσει σχέση εξάρτησης με τον καταπιεστή του, ακριβώς όπως έχουμε δει να συμβαίνει σε περιπτώσεις ψυχολογικών βασανιστήριων σε αιχμαλώτους πολέμου. Βέβαια, σήμερα οι θρησκείες έχουν χάσει την ισχύ τους να ασκούν αυτόν τον ψυχολογικό πόλεμο στους ανθρώπους και προσπαθούν συγκεκαλυμμένα να κερδίσουν την εξάρτηση των ατόμων από αυτές.
Σε κάθε περίπτωση, ακόμα και αν δεχτούμε ότι οι θρησκείες μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να λειτουργούν ανακουφιστικά για κάποιους ανθρώπους που βρίσκονται σε μια πολύ δύσκολη ψυχολογική κατάσταση, για παράδειγμα ανθρώπους που η ζωή τους βρίσκεται σε κίνδυνο ή ανθρώπους που βιώνουν πένθος, γεννιέται ένα μεγάλο ηθικό ζήτημα. Αν έχουμε το δικαίωμα να λέμε ψέματα και να δημιουργούμε ψευδείς ελπίδες σε άτομα προκειμένου να απαλύνουμε τον πόνο τους. Κάτι αντίστοιχο μπορεί να συμβαίνει και στις περιπτώσεις των ψυχώσεων. Οι παραλυρητικές ιδέες και επαραισθήσεις των ασθενών αυτών μπορεί να γίνονται περισσότερο αποδεκτές μέσα σε κάποια θρησκευτικά πλαίσια και οι πάσχοντες να βρίσκουν ένα περιβάλλον αποδοχής. Αν και είναι πιο πιθανό τέτοια περιβάλλοντα να ενισχύουν τα συμπτώματα της ψυχικής ασθένειας, ας δεχτούμε ότι μπορεί να τα απαλύνουν σε κάποιες περιπτώσεις. Ακόμα και τότε όμως προκύπτει το ηθικό ζήτημα αν πρέπει να κατασκευάζουμε και να διαδίδουμε μεγάλα ψέματα με τη δικαιολογία ότι βοηθούν κάποιους να αντιμετωπίσουν τα προβλήματά τους. Γιατί αυτό κάνουν οι θρησκείες, που είναι ό,τι πιο κοντά στο απόλυτο ψέμα. Αλλά επειδή η θρησκευτική ανηθικότητα είναι ένα άλλο θέμα, δεν θα επεκταθούμε περισσότερο. Είναι φανερό πως υπάρχει μια ισχυρή σχέση μεταξύ υπερβολικής θρησκευτικότητας και ψυχοπαθολογικής συμπεριφοράς. Αν και δεν φαίνεται να είναι ξεκάθαρες όλες οι πτυχές αυτής της σχέσης, το σίγουρο είναι πως πολλοί ψυχικά πάσχοντες δεν είχαν τη βοήθεια που θα μπορούσαν να έχουν εξαιτίας των θρησκειών, τόσο στο παρελθόν, αλλά δυστυχώς σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και σήμερα. Οι διαδεδομένες δογματικές θέσεις περί δαιμονισμού και πρακτικές του εξορκισμού σίγουρα δεν βοήθησαν τους ψυχικά πάσχοντες των περασμένων αιώνων. Αντίθετα, μάλλον, θα πρέπει να μιλάμε για βασανιστήρια που υπέστησαν οι άνθρωποι αυτοί από την Εκκλησία. Πολλοί από αυτούς που έπεσαν θύματα της Ιεράς Εξέτασης της Δυτικής Εκκλησίας αλλά και των αντίστοιχων πρακτικών της Ορθόδοξης Εκκλησίας ήταν πολύ πιθανόν άτομα που αντιμετώπιζαν ψυχικά προβλήματα. Πρόκειται ουσιαστικά για ένα μεγάλο ατιμόρυτο έγκλημα. Το χειρότερο είναι ότι δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε ακόμα και σήμερα ότι όλες αυτές οι ιδέες περί δαιμονισμού και πρακτικές εξορκισμού έχουν εγκαταλειφθεί. Φαίνεται πως ένα μέρος των πιστών, σίγουρα όχι όλοι, ακόμα δέχονται αυτές τις δογματικές θέσεις και πολύ πιθανόν να υπάρχουν ανάμεσά μας άτομα που υποφέρουν γιατί εξαιτίας της θρησκευτικότητας της δικιάς τους ή των συγγενών τους δεν έχουν πρόσβαση στους ειδικούς ψυχικής υγείας. Αν πρέπει να καταλήξουμε σε ένα τελικό συμπέρασμα, αυτό θα μπορούσε να είναι ότι γενικά στις μέρες μας η θρησκευτική πίστη για τη μεγάλη πλειοψηφία των πιστών δεν είναι ιδιαίτερα πιθανόν να επιφέρει ψυχοπαθολογική επιβάρυνση. Αλλά φαίνεται πως υπάρχει ένας κίνδυνος για άτομα που ήδη υποφέρουν από κάποια ψυχική ασθένεια ή έχουν μεγάλη προδιάθεση για κάτι τέτοιο, η θρησκευτικότητα να λειτουργήσει επιβαρυντικά στην εμφάνιση και εξέλιξη της ψυχικής διαταραχής. Και κυρίως στις βαριές ψυχώσεις, αφού οι θρησκείες κάνουν δυσδιάκριτα τα όρια μεταξύ πραγματικότητας και φαντασίας, λογικής και παραλογισμού. Ο μεγαλύτερος όμως κίνδυνος που φαίνεται να υπάρχει είναι ότι άτομα που πάσχουν από κάποια μορφή ψύχωσης, με έντονο θρησκευτικό περιεχόμενο, με συμπτώματα υπερθρησκευτικότητας και θρησκευτικές παραλυρητικές ιδέες, είναι πολύ πιθανό αντί να τύχουν υποστήριξης από ειδικούς ψυχικής υγείας, να θεωρηθούν ιδιαίτερες θρησκευτικές προσωπικότητες και να γίνουν ιδρυτές περίεργων και επικίνδυνων θρησκευτικών σεχτών ή αγκραίοι φονταμεταλιστές φανατικοί ιεροκήρυκες που θα διαδίδουν τους παρανοϊκούς ιδεασμούς τους σε τμήματα της κοινωνίας. Παρακολουθήστε και το επεισόδιό μας με τίτλο «Ήταν ο Ιησούς τρελός» για περισσότερα στοιχεία πάνω σε αυτό, αν και σκοπεύουμε κάποια στιγμή να κάνουμε και ένα επεισόδιο ειδικά για τους cult leaders. Οι θρησκείες για αιώνες παίζουν με την ψυχική υγεία των ανθρώπων προκειμένου να τους κρατήσουν υποχείριά τους. Με όπλα το ψέμα και τον εκφοβισμό προσπαθούν να αναπτύξουν σχέση ψυχολογικής εξάρτησης των ανθρώπων μαζί τους. Αυτό το διαρκές έγκλημα πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Να κλείσουμε επισημαίνοντας ακόμα μία φορά πως δεν θέλουμε το περιεχόμενο αυτού του επεισοδίου να χρησιμοποιηθεί με τρόπο ώστε να στιγματιστούν οι πιστοί των θρησκευτικών δογμάτων ως ψυχικά πάσχοντες. Πρέπει ακόμα να επισημάνουμε, προκειμένου οι ακροατές μας να μην καταλήξουν σε λανθασμένες εκτιμήσεις, ότι οι συμπτώματα που μοιάζουν ψυχωσικά, όπως ακουστικές και οπτικές ψευδαισθήσεις και παραισθήσεις, μπορούν να παρουσιαστούν κάποιες φορές και σε ανθρώπους που δεν πάσχουν από ψυχώσεις και μπορεί να οφείλονται σε άλλες φυσικές αιτίες. Η διάγνωση ψυχικών διαταραχών είναι δουλειά ειδικών γιατρών και δεν μπορεί να γίνεται από τον καθένα. Εδώ έφτασε στο τέλος του το 18ο επεισόδιο του Faithless Podcast. Στην περιγραφή θα βρείτε τις πηγές που χρησιμοποιήθηκαν.